Γιατί έτσι σας αρέσει. Άμστελ. Παιδιά, τραγουλίνιο! Είναι ένα παιχνιδάκι με γεύση φοβερή. Ο στόχος τα βάζει και αλλάζει στη στιγμή. Τραγουλίνια παίζουν όλοι σαν τρελοί. Χυμή φρούτων και γάλα αγνό. Αγνίτα κοκτέιλ. Το κοκτέιλ της δροσιάς και της υγείας. Αγνό. Πρώτη και με διαφορά. Καρνέισον, οι Γκλούτον πήραν τη Λόλα, ζητούν λίτρα. Η Λόλα από τους Γκλούτον ποιος θα σώσει? Τα Καρνέιστας τα λίτρα να τους δώσει. Μα ο Καρνέισον την παγίδα του θα στήσει. Τα βρει τη Λόλα και τους Γκλούτον να νικήσει. Τι να την κάνει γεύση να πίνεις. Αν θες σαν το Καρνέισον, αν θες σαν το Καρνέισον να γίνεις. Ο Καρνέισον πάντα πιο δυνατός. Δειλοί, δέσατε τους φίλους μου. Χρειάζεστε Νεσκουίκ φραπέ. Βάζω στο σέικερ του κουικάρα γάλα και 2 κουταλιές Νεσκουίκ. Κουνάω το σέικερ και με τη λαχτάρα. Ξέρει με Νεσκουίκ φραπέ, Νεσκουίκ. Νεσκουίκ της Νεστλέ. Κάνει το γάλα απόλαυση. Το σέικερ του κουικάρα στα σούπερ μάρκετ. Μαμά, πού είναι η φανέλα του μπάσκετ? Είναι άπλυτη. Αύριο θα βάλω πλυντήριο. Βρε μαμά, σήμερα είναι ο μεγάλος αγώνας. Θεέ μου, σήμερα? Τέτοια ώρα τι μπορείς να κάνεις? Τώρα νέο Persil Express για γρήγορο και τέλειο πλύσιμο στο χέρι. Η βρώμικη αυτή φανέλα... Persil Express. Κοιτάξτε πόσο τέλεια καθάρισε. Έβαλες τρίποντο, μαμά. Persil Express για τέλειο και γρήγορο πλύσιμο στο χέρι.